Μήπως είσαι σε φάση που αναρωτιέσαι τι νόημα έχουν τώρα όλα αυτά που κάνω κάθε μέρα? Ή μήπως είσαι στη φάση που νιώθεις σαν να βλέπεις τον εαυτό σου σε ταινία? Αν ναι, τότε μείνε μαζί μου γιατί θα σου δώσω 3 tips για να ξανασυνδεθείς με τις προσωπικές σου αξίες. Πάμε να τα δούμε. Πρώτον, γράψε σε ένα χαρτί τις 5 πιο σημαντικές αξίες για σένα. Στη συνέχεια, πήγαινε στο ημερολογιό σου και δες κατά πόσο αυτές οι αξίες που έχεις σημειώσει ταιριάζουν ή όχι με αυτά που κάνεις κάθε μέρα. Αν βλέπεις ότι υπάρχει μεγάλη απόσταση μεταξύ αυτών που κάνεις με τις αξίες σου, τότε δες πώς μπορείς να τροποποιήσεις το καθημερινό σου πρόγραμμα ούτως ώστε να ταιριάζουν περισσότερο αυτά που κάνεις με τις προσωπικές σου αξίες. Τέλος, αν καταλαβαίνεις ότι δεν ξέρεις ποιες είναι οι αξίες σου και δεν μπορείς να τις ανακαλύψεις, μπορείς να επικοινωνήσεις με έναν coach για να σε βοηθήσει. Αυτά από μένα για το παρόν. Καλή συνέχεια σε ό,τι κάνεις. Σε ευχαριστώ που και σήμερα ήσουν εδώ. Φυσικά θυμήσου να μου κάνεις like και να με ακολουθήσεις σε όλα τα social media που διαθέτω. Γεια!